Τραβάει τώρα. Κράτα. Κράτα. Έτσι. Φωτογράφος. Τραβάει. Όχι, και την καλή την κόρτα. Καταξοδεύτηκες. Να το. Νομίζω το Την μαγαζί. καλή την τόρτα πήρε. Το πάρουμε στα πάσα, το φάμε στις 2, εδώ θα μείνει στα παιδιά. Εννοείται. Και όποιος έρθει εδώ. Εδώ ρε, βάζει. Κουταλάκια σε έδωσε. Α, μαν, τίποτα δεν πήρα. Θα στείλω εγώ ένα παιδί τώρα να πάρει. Τίποτα δεν πήρα. Αναπτήρα. Ναι μωρέ, ναι. Εδώ, μια Όμα, να φέρει για να γίνει μπροστά. Από την κόρη φέρετε κι αυτός. Γιατί δεν έχει γούστο εκεί που θα αράξουν να είναι βράδυ και να μην Όχι ρε, τίποτα. τι λες. Εδώ είμαστε. Κανονικά πρέπει να σου πάρει τα χιλιόμετρα του Μπρεβέ. Το σκέφτηκα μετά, να πάρω το 6, το 0 και το 0. Θα τη λέγανε 600 χρονών, τι γίνεται. Κορίτσια, κοιτάξτε τι κάνουμε εδώ, Να τούρτα. ζήσεις Νικολάκη και χρόνια πολλά, μεγάλος να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Αφού να σκορπίζεις, νιώθεις το φως και όλοι να λένε ένα σοφός. Ζήτω! Ζήτω! Θα είναι αποφέρει! Χιλιάρι τώρα, σε χιλιάρι. Πολύ χρόνο. Έλα, τα παιδιά, καλώς ορίσατε.